Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο να σηκωθούμε, να χαιρετήσουμε τον κύριο Βαμβακίδη, ένας ηθοποιός που πραγματικά δίνει τον δικό του αγώνα πάντα για να μάθουμε το τι έγινε τότε. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Καλησπέρα κύριε Βαμβακίδη. Καλησπέρα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που σήμερα τέτοια μέρα είσαι εδώ. Εσείς πραγματικά. Εμείς εσάς και το κανάλι. Από ό,τι τουλάχιστον έχουμε προγραμματίσει κιόλας, δεν είναι. Θα απαγγείλει την καμπάνα του Πόντου. Στιγμιότυπα, αποσπάσματα από την καμπάνα μαζί με τον Δημήτρη τον Καρασαβίδη και τον Πάπη. Έτσι, για να μαθαίνει και ο κόσμος, γιατί δεν μας παρακολουθούν μόνο Πόντοι και το ξέρουμε, παίρνουμε πολλά μηνύματα. Τι είναι η καμπάνα του Πόντου, τι σημαίνει η καμπάνα του Πόντου? Είναι το άξιον εστί του Πόντου. Εισάξιο του άξιον εστί του Οδυσσέα Ελίτη. Ο Φίλων Κτενίδης, συγκλονιστικός συγγραφέας, έγραψε αυτή τη ραψοδία, αυτό το ποίημα. Πολύ μεγάλο ποίημα. Εμείς θα ακούσουμε 3 στιγμιότυπα. Και μαζί με τον Δημήτρη. Ωραία. Για να ξεκινήσουμε, Τάκη μου. Romanane parharede kondur salivadia sumiri ke su koblaka ke saspra ta plakia sumiri ke su koblaka ke saspra ta plakia. Μαύρο μπουλίν, μαύρο να μου τη νύχταν. Ολονυχτής τρίριζεν ολόερα σον κάστρεν. Σον κάστρεν σα καστρότυχα τη μαυροτραπεζούντας. Τερία βά, τερία εκεί, τερία παν. Τερίο πις και έμπρε. Μακρογουλής, καλοτερής και αρχινά να μυρολογά μ' ανθρώπινο λαλίαν. Σεράντα χτίνια ορίαζεν, σεράντα αρμεγάδια, σεράντα χτίνια ορίαζεν, σεράντα αρμεγάδια. Κι άλλα τόσανε φύλατεν, μοσχάρια μοζορκαδιά. Κι άλλα τόσανε φύλατεν, μοσχάρια μοζορκαδιά. Πίνα την πεγόμωσαν, τη ζήγανα στη στράταν. Κι η στράτα γέντονε ποτάμ σαν πολλά τα δάκρυα. Τα ελάτε δάκρυα έπηγαν και γένταν κυπαρίσια. Και γονατίζει ζήγανα σηκαμονής το βάρος. Ρώμανα ξαρώμανα του παρχαρίμανα τι δεν κι φοβερίζεται απέσα αγραία το Ρωμανιά τι δεν κι φοβερίζεται απέσα αγραία το Ρωμανιά. Δείξον τη δύναμης. Χριστέ μου, πίσον το θάμας. Πίσω με ποταμόπετραν μακρύντη καταράχτε. Πίσω με σπέλας κατοθύρ σιγής καταχωμένων. Πίσω με αν θέλεις μικρό λιθάρ. Πίσω με αν θέλεις χώμαν. Πίσω με χώμα, Θεέ!
πίσω με ή δεν θέλεις. Μόνο στον τόπο μ' άφς με αδά να φάυκουμε. Στον τόπον τε γενέφα. Στον τόπον όπου έθαψα τον Κύρι μου και τη μάνα μου. Πατρίδα μου, ξαν πατρίδα μου, άλλο εσεν ξακίδα, άσε πατνά τα χώματας και εκεί την ψή με φίνα. Άσε πατνά τα χώματας και εκεί την ψή με φίνα. Λοιπόν, ακούσαμε την καμπάνα του Πόντου από τον Τάκη Βαμβακίδη και το χορό με τα μαχαίρια, συμβολικός χορός, έτσι. Να σας ευχαριστήσουμε όλους πάρα πολύ.